ρε μουνιά από τα σπίτια σας! Ελάτε εντάξει! Ελάτε ρε μουνιά! Όπα! Γαμώ την Παναθηναϊκό σας ρε πούσιδες! Γαμώ τα σπίτια σας! Που βαράτε γυναικόπαιδα ρε πούσιδες! Κοίτε ρε μουνιά έξω! Παναθηναϊκή! Πουτάνας! Κι! Παναθηναϊκή! Πουτάνας! Κι! Παναθηναϊκή! Που βαράτε γυναικόπαιδα γαμιόλες! Πουτάνες κρύβεσαι τώρα που ήρθαμε! Μουνιά! Σας φτάσαμε μέχρι την πόρτα κότες! Εντάξει go με τις κότες! Με τις κότες που έχουμε μπλέξει! Εδώ μέσα στο γήπεδο τώρα! Κότες! Βγείτε έξω ρε κότες! Βγείτε ρε πούσιδες! Που κάνετε σε γυναικόπαιδα μαγκές! Κολόμπατσι και εσείς γαμημένοι! Πάμε μέσα! Τον αγώνα μας. Εντάξει, ελπίζω να μην έχει πάθει κανένα τίποτα σοβαρά μόνο. Κάποιοι έχουν πάει στο νοσοκομείο. Μου ανοίγουν την τσάντα, βλέπουν τα διακριτικά μέσα του Ολυμπιακού και μου την πέφτουνε. Και αρχίζουν και με βαράνε. Πήδηξα από εκεί, έφυγα, ήρθα εδώ μέσα και τη γλίτωσα φθηνά. Μου πήραν για την τσάντα. Ήρθαν 600 άτομα και βαράγαν γυναικόπαιδα. Αυτό έγινε. Χτύπησε κόσμος. Ναι, υπάρχουν, έχουν πάει στο νοσοκομείο.